it's raining. Oh freak no, we're gonna die. We're gonna die. We're gonna die, boys. What's that? Είναι τρομακτικό. Αλήθεια, κοιτάξτε. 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 Βροχή. Νερά που πέφτουν. Να έχει και κεραυνούς νομίζω. Νερό. Χαχαχα. Εντάξει, νερό. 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 Και από εκεί το έκανα και το flashbang. Το έκανα έτσι και μετά το κάνω ανοίγω. Το κάνω zoom έτσι και flashbang. Όχι, είχε 10 μπατάρια.